Βατραχανθρώπων στη Βουλιαγμένη διεκδικεί Όσκαρ πρωτοτυπίας. Σούβλησαν, τρόπος του λέγει, τον παραδοσιακό οβελία στο βυθό της θάλασσας. Ας δούμε το αποκλειστικό ρεπορτάζ του Γιώργου Παγάνη. Κίνηση στους δρόμους, τσίκνα στα σπίτια, μελαγχολικός ουρανός, βροχή ανά την επικράτεια. Για κάποιους το κλασικό πασχαλινό γλέντι στη στεριά είναι ιδιαίτερα άβολο. Όλη η Ελλάδα γιορτάζει την Ανάσταση του Θεανθρώπου. Αν υπήρχε βραβείο ευρεσιτεχνίας και φιού, θα έπρεπε να δοθεί σε αυτή την παρέα. Τραπέζι στα 13 μέτρα βάθος, στο πηγάδι της Βουλιαγμένης. Έφτασαν στο πηγάδι περπατώντας. Δυστυχώς δεν είχαν υπολογίσει τους αστάθμιτους παράγοντες. Βλέπετε, οι νόμοι της βαρύτητας κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας καταργούνται. Τελικά όλα πήγανε καλά. Οι λαμπάδες λίγο μας ανεβαίνανε προς τα πάνω. Φύσαγε και όλα σβήνανε. Ναι, φύσαγε λίγο και σβήνανε. Τα προβλήματα λύνονται γρήγορα. Η μάχη με τη βαρύτητα κερδίζεται. Ο χορός ανάβει. Το πασχαλινό τραπέζι λιτό, όμως το κέφι δεν λείπει. Έχουν ερευνήσει τα περισσότερα ναυάγια των ελληνικών θαλασσών. Σήμερα που όλοι σουβλίζουν το αρνί στο σπίτι τους, επέλεξαν να σουβλίσουν το δικό τους αρνί στον οικείο χώρο. Με 500 δυο φλουριά, με 400 γρός. Το μόνο μας πρόβλημα ήταν που μας κυβάψαν τα αυγά. Από κόκκινα έγιναν άσπρα, δεν το είχαμε προβλέψει αυτό. Ο Οβελίας ψήνεται αργά. Η συνταγή πρωτότυπη. Αρνάκι θαλάσσης. Του χρόνου σκεφτόμαστε να κάνουμε Ανάσταση με υποβρύχια βεγγαλικά. Η Θράκα κρατά μακριά τους ανεπιθύμητους επισκέπτες. Ο πρώτος μεζές δεν θα αργήσει. Καιρός για μια πρόποση. Με λευκό κρασί φυσικά. Είστε σε έναν άλλο κόσμο και αυτό είναι καταπληκτικό. Πιστεύω ότι πρέπει να δοκιμάσουν όλοι. Μετά τη λήψη των πρώτων πλάνων, η παρέα μας ζήτησε να αποχωρήσουμε από τον οικείο χώρο. Το οξυγόνο του εικονολήπτη τελείωνε. Ήταν και η επίρρεια του κρασιού. Παιδιά, να κάνετε κατάδυση, αλλά να μην πίνετε, όπως επίσης όταν οδηγείτε. Αλλά είναι η περίσταση τέτοια, τώρα δεν γινότανε. Έκανε ζέστη κάτω και έπρεπε να πιούμε το κρασάκι να δροσιστούμε. Το γλέντι ολοκληρώθηκε. Έμεινε η υπόσχεση της παρέας. Και του χρόνου είπαν. Θα λάβουμε το Άγιο Φως στο πηγάδι της Βουλιαγμένης, την ώρα της Ανάστασης.